Χαίρετε. Λοιπόν, είμαι εδώ στο φροντιστήριο και πίνω καφεδάκι στο κενό μου και μιλάω με τον φίλο μου εδώ, τον ChatGPT. Είχα λοιπόν τη φαϊνή ιδέα σήμερα να το ρωτήσω τι ρωτάει η πλειοψηφία χρηστών το ChatGPT. Λοιπόν, εντάξει, έχω πάθει λίγο ένα ψηλό σοκ με αυτά που διαβάζω. Στην αρχή το ρώτησα τι ρωτάει γενικά η πλειοψηφία των χρηστών, οπότε το νούμερο 1 που βγήκε ήταν αναμενόμενο, σπουδές και εκπαίδευση. Η πλειοψηφία ζητάει από το ChatGPT να του γράψει την εργασία ή να του εξηγήσει με απλά λόγια πώς να λύσει μια εξίσωση. Πολλοί ζητούν βοήθεια για το πανεπιστήμιο, για το σχολείο. Τώρα αυτό δεν ξέρω, μας κάνει πιο τεμπέληδες, τι λέτε, για γράψτε μου στα σχόλια. Κάτι που μου τράβηξε πολύ την προσοχή είναι ότι πολλοί ζητάνε να τους βοηθήσει με προγραμματισμό. Πιστεύω ότι αυτό θα είναι και σίγουρα κάτι το οποίο θα έχει μέλλον. Βέβαια δεν ξέρω οι προγραμματιστές πώς θα το δούνε. Οι έξυπνοι ξέρω ότι θα εκμεταλλευτούν την ευκαιρία, γιατί στην ουσία χρησιμοποιείς το ChatGPT για να σου κάνει τις δουλειές πιο γρήγορα. Δεν σημαίνει ότι δεν σκέφτεσαι εσύ ή ότι δεν κάνεις εσύ δουλειά, γιατί πρέπει να το ελέγχεις. Αυτό που μου δημιουργήσε έτσι πολύ μεγάλη έκπληξη ήταν ότι πιο πολλοί το ρωτάνε για τα προσωπικά τους ή για την ψυχολογία. Ας πούμε, μου έχει βγάλει κάτι ερωτήσεις τύπου νιώθω μόνη τι να κάνω, πώς να χτίσω αυτοπεποίθηση και τέτοια. Γιατί ερωτεύομαι ανθρώπους που δεν με θέλουν. Οκ, εντάξει. Έχει αντικαταστήσει λοιπόν ψυχολόγο. Βασικά δεν τον έχει αντικαταστήσει, αλλά το ότι είσαι στο σπίτι σου, ας πούμε, και μπορεί να χρειάζεσαι βοήθεια και να το κάνεις εκείνη την ώρα να το γράψεις, κάτι είναι κι αυτό. Πληροφορίες κάθε είδους. Τύπου, ας πούμε, ότι αντικαθιστά το Google. Τι σημαίνει η λέξη παραδοξότητα, ποια είναι η πρωτεύουσα της Κολομβίας. Παιχνίδια, φαντασία και ποίηση. Δηλαδή σε λίγο δεν θα ξέρουμε αν το ποίημα το έχει γράψει κάποιος που όντως έχει χάρισμα ή αν είναι προϊόν ChatGPT. Το κόλπο μάγκα θα είναι να πάρεις την ιδέα και να την κάνεις ακόμα καλύτερη. Μπόνους λέει σχέσεις. Τι σκέφτεται για μένα, πότε θα με ξαναπάρει τηλέφωνο. Ταιριάζουμε αστρολογικά. Καλή ιδέα. Μετά, είπα να το ρωτήσω τι κάνουν οι Έλληνες περισσότερο. Λοιπόν, φυσικά το πρώτο ήταν βοήθεια στα σχολικά μαθήματα. Παιδάκια, το νου σας. Βελτίωση ελληνικής γλώσσας και εκμάθηση ξένων γλωσσών. Ως καθηγήτρια αγγλικών, να πω την αλήθεια, διδάσκω 2 γλώσσες, αγγλικά και ισπανικά, θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ καλό, γιατί βοηθάει αρκετά στο να εξελίξεις τις γνώσεις που έχεις ήδη, σου δίνει ιδέες για να διορθώσεις κάτι που έχεις γράψει εσύ, αρκεί να ξέρεις να το χρησιμοποιείς ως εργαλείο και όχι να κάνεις αντιγραφή. Πληροφορία και απαντήσεις καθημερινής ζωής, συνταγές, διαδικασίες. Αυτό το έχω κάνει και εγώ. Πολλές φορές βάζω, ας πούμε, τι τρώω μέσα στην ημέρα να μου βγάλει θερμίδες ή να μου κάνει καλύτερους συνδυασμούς. Αυτό με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Σχέση και προσωπική ανάπτυξη. Αυτό που κάνουν δηλαδή και οι ξένοι. Καριέρα και συνεντεύξεις. Δηλαδή τι, ότι ζητάς συμβουλές. 1,5 εκατομμύριο ερωτήσεις το μήνα. Οκ. Τα top 10, δηλαδή, τα top 5, των Greek users είναι τα μαθήματα, 50% των φοιτητών λέει, γλωσσική βοήθεια κυρίως για ελληνικά, how to ερωτήσεις, εργασίες μαθητών 3+ εκατομμύρια το μήνα και σχέσεις. Οκ. Για πείτε μου εσείς, γιατί χρησιμοποιείτε το ChatGPT και το AI γενικότερα. Εγώ το χρησιμοποιώ πάρα πολύ στη δουλειά, αλλά και σε καθημερινή βάση. Έχω εμβαθύνει στη χρήση του ChatGPT, το χρησιμοποιώ πάνω από χρόνο τώρα. Έχω αγοράσει δηλαδή το ChatGPT, με βοηθάει πάρα πολύ στη δουλειά μου, στο να δημιουργώ content. Αλλά έχω περιέργεια να μάθω γιατί το χρησιμοποιείτε. Σχολιάστε. Έτσι, για να περάσω ευχάριστα το κενό μου.